Γεια σας, καλώς σας βρήκαμε. Να είστε καλά, καλώς ήρθατε στο Μαρτυρικό Δίστομο και πιο συγκεκριμένα στο χώρο του Μουσείου Θυμάτων Ναζισμού της Τόμου, που είναι ένα ζωντανό κύτταρο του τόπου μας και όπως το είδατε κι εσείς στην Ξενάγηση πριν από λίγο. Ναι. Καλώς σας βρήκαμε λοιπόν. Θα ήθελα να σας κάνω κάποιες ερωτήσεις σχετικά με τον πόλεμο και αυτά. Πρώτα απ' όλα θέλω να μου πείτε πώς ονομάζεστε. Εγώ λέγομαι Λουκάς Δημάκας, είμαι 62 ετών, είμαι δημοσιογράφος και μέλος της διοίκησης του Μουσείου Θυμάτων εδώ, αλλά και μέλος της διευρυμένης γραμματείας του συντονιστικού του Εθνικού Συμβουλίου Διεκδίκησης Γερμανικών Οφειλών, που έχει πρόεδρο τον Μανώλη Γκλέζο. Ωραία. Μπορείτε να μου πείτε λίγα λόγια για τα δεινά του πολέμου, ποιες είναι οι επιπτώσεις του πολέμου σε γενικό πλαίσιο. Να σας πω μια σκηνή που την έχω ξαναπεί και νομίζω είναι συγκλονιστική. Μια σκηνή. Μετά τον πόλεμο, η σφαγή έγινε το 1944. Εγώ γεννήθηκα το 1955. Δηλαδή μέχρι αρχές της δεκαετίας του 60 που πήγα στο σχολείο, οι εικόνες από αυτόν τον τόπο που μετράει 228 θύματα το 1944 ήταν ότι να βλέπαμε τις δασκάλες μας, σχεδόν τις μοναδικές γυναίκες που ήταν στο χωριό που δεν φορούσαν μαύρα. Αυτή η εικόνα, δηλαδή, δέστε, 20 χρόνια μετά ή 15 χρόνια μετά τη σφαγή, ένα χωριό ρημαγμένο, με πόνο, με πένθος βιωματικό, γιατί σε κάθε αυλή υπήρχαν νεκροί και υπήρχαν θαμμένοι νεκροί εκεί. Σε κάθε τοίχο του σπιτιού ήταν γραμμένα τα ονόματα αυτών που σκοτώθηκαν εκεί. Αυτό λοιπόν, εμείς σκέψου λοιπόν 15-20 χρόνια μετά, βιώναμε και βλέπαμε έκθαμβοι ή όταν πηγαίναμε στην πρωτεύουσα, στη Λιβαδιά, να βλέπουμε και να μας κάνει εντύπωση, γιατί δεν βλέπαμε τόσο συχνά, γυναίκες που να μην φοράνε μαύρα. Όλες εδώ ήταν μαυροφορούσες, σχεδόν όλες, με μαντίλια. Στο σπίτι μου πια ήταν η δική μου πρώτη εμπειρία, δηλαδή στα δεινά του πολέμου. 5 χρονών έπαιζα και ξαφνικά μου λέει μια θιά μου στην αυλή, ξέρεις, μέσα στο σπίτι σας σκοτώθηκαν 6. Τρομαγμένος, εγώ μπήκα μέσα και βρήκα τη μάνα μου, μιλάω τώρα 1960 αυτό περίπου, να μαγειρεύει στο τζάκι, τον τέτζερι στο τζάκι, αυτή ήταν η εποχή. Και λέω, μαμά, πού έχουν σκοτωθεί οι 6? Και μου λέει, ψύχρεμα, με μια όμως ψυχολογία, δεν ξέρω αν ήταν η κατάλληλη, έπαθα ένα σοκ. Μου λέει, εδώ που βλέπεις το τζάκι, πάνω εκεί ήταν τα μυαλά κάποιον από αυτού που σκοτώσει, όλοι ήταν εκεί δίπλα. Αυτό ήταν λοιπόν μια είσοδος μέσα στο θέμα του πολέμου ενός 5χρονου παιδιού, όπως κάπου όλοι οι συγχωριανοί, συνομήλικοι ή και πριν από μένα ή αργότερα, βιώσαν έτσι αυτό το πόλεμο. Σου έδωσα 2 σκηνές για να δεις ποια είναι τα δεινά του πολέμου, που είναι τα πιο ανώδυνα. Γιατί έβλεπες άλλες σκηνές, πόλεμος. Την επομένη εδώ τις 10 Ιουνίου, στις 11 και στις 12, οι νεκροί ήταν ακόμα στους δρόμους, σκόρπιοι, γιατί ο κόσμος είχε φύγει, φοβισμένος, μην έρθουν να σφάξουν οι Γερμανοί. Ήταν καλοκαίρι, ζέστη. Και έχω μια μαρτυρία ενός συγχωριανού, συγχωρεμένου τώρα, που έλεγε, βλέπαμε από μακριά το δίστομο ήταν σκεπασμένο από όρνια. Όρνια είναι τα κοράκια, η αϊτή, όλα τα σακοβόρα, γιατί τότε ήταν και πάρα πολλά βέβαια, έτσι. Σκεπασμένος, δεν έβλεπε στον ήλιο από όλα αυτά τα πράγματα. Αυτές είναι σκηνές του πολέμου, αυτά είναι τα δεινά. Είναι παιδιά που είναι ανάπηρα ακόμα, που έχουν τα τραύματα στην πλάτη τους. Γυναίκες είναι ακόμα, ζουν και έχουν τις πληγές. Το δίστομο λοιπόν είναι μια από αυτές τις πληγές του πολέμου. Και η προσπάθειά μας αυτή εδώ στο δίστομο, τώρα να διατηρούμε αυτή τη μνήμη ζωντανή μέσα από το μουσείο, μέσα από τις δράσεις της νεολαίας, των παλιότερων γενιών και των νεότερων γενιών, είναι να περάσει αυτό το μήνυμα, ποτέ πια πόλεμος. Αυτό είναι το μήνυμα λοιπόν. Τα δεινά του πολέμου είναι να δυναμώσει η φωνή μας, να λέμε ποτέ πια πόλεμος και να το κάνουμε πράξη. Αυτή η Ευρώπη να μην ξαναδεί αυτόν τον πόλεμο μέσα στις χώρες της και σε όλο τον κόσμο βέβαια. Εννοείται έτσι. Κάποιες εμπειρίες από την οικογένειά σας που ίσως σας έχουν αφηγηθεί όταν μεγαλώσατε, ναι, ή δεν θυμάστε όταν ήσασταν μικρός? Μία τραγική, νομίζω, και από τις πιο χαρακτηριστικές έτσι περιπτώσεις είναι η οικογένειά μου, δηλαδή ο παππούς μου με τα 4-5 αγόρια που είχε, 5 δηλαδή, ήταν στα χωράφια. Και γυρνώντας το απόγευμα, γιατί απόγευμα έγινε η σφαγή, ακούγοντας το θόρυβο, ως πατέρας λέει στα 3 παιδιά, 4
Θα πάτε εσείς από εκεί και εγώ με τον μικρό θα πήγαν από τον κεντρικό δρόμο μαζί με τα άλογα. Ήρθαν, μπήκαν μέσα λοιπόν στο χωριό και εδώ ακριβώς απ' έξω, εδώ ακριβώς που είναι τα λουλούδια του κήπος, μαζί με άλλους τους βρήκαν και τους εκτέλεσαν. Μπήκαν μέσα. Πριν σκότωσαν τα δυο άλογα, ακριβώς δίπλα, όπως και άλλα άλογα. Ήταν εκεί καμιά δεκαριά, γιατί όπως ερχόντουσαν από τα χωράφια όλοι οι χωρικοί, τα άλογα τα βάζανε εκεί, τα σκοτώναν και σκοτώναν και τους ανθρώπους σε άλλο σωρό δίπλα. Ο παππούς μου λοιπόν έπεσε πάνω του νεκρός ο 17χρονος θείος μου, γιος του. Ο παππούς μου είχε φάει τη σφαίρα εδώ και αφού μαζεύτηκαν καμιά δεκαριά νεκροί, πάει ο αξιωματικός και έριχνε χαριστικές βολές, όπως σας έδειξε πάνω στα οστά που είδατε. Ο παππούς μου τρώει μια χαριστική βολή, είχε το ένα τραύμα, ανέστητος κάτω. Η χαριστική βολή όμως για ένα θαύμα της φύσης και της φυσικής χτύπησε τέτοια γωνία, του κόβει ένα κομματάκι από το κεφάλι εδώ, από το κόκαλο, το κάφκαλο, φεύγει και εξωστρακίζεται. Και έμεινε ανέστητος μέχρι την άλλη μέρα το μεσημέρι, όπου αρχίζει η γιαγιά μου να μεταφέρει πρώτον, γιατί ήταν αυτός από πάνω, το γιο της. Ξύπνησε ο παππούς, δηλαδή συνήλθε μετά και τη φωνάζουν «Ο άντρας σου ζει». Και όπως ήταν με το σεντόνια, το ματωμένο που κουβαλάγαν τον νεκρό, γύρισε και με αυτόν και με άλλους συγχωριανούς και τον πήραν τραυματία, όπως και άλλους τραυματίες, και τους πήγαν σε ένα σταθμό πρώτων βοηθειών που είχε στηθεί στην παραλία Διστόμου, σιγά σιγά και σώθηκε. Με αυτό λοιπόν, με αυτή την τρύπα, γιατί σας το λέω τραγικό, γιατί με αυτή την τρύπα εμείς ήταν το παιχνίδι μας, εμένα και της αδερφής μου που ήμασταν τα μεγαλύτερα εγγόνια, πηγαίναμε και του βάζαμε ένα καρύδι εδώ, για να δούμε παππού την τρύπα, και βάζαμε ένα καρύδι, δηλαδή μέσα σε αυτή την τρύπα την οποία σώθηκε ήταν το παιχνιδάκι μας, όταν πηγαίναμε να τον δούμε, να δούμε και χώραγε ένα ολόκληρο καρύδι, είχε μείνει μόνο η πέτσα και έζησε μέχρι 95 χρονών. Παρά τα δυο τραύματα. Τέτοιες εμπειρίες λοιπόν, όπως και οι άλλοι που σας είπα, πώς έμαθα εγώ για τη σφαγή, υπάρχουν δεκάδες και πιο τραγικές και πιο συγκλονιστικές και πιο ψυχοφθόρες. Έτσι μεγαλώσαμε, όλα τα παιδιά έτσι μεγαλώσαμε. Δεν μιλούσαμε για τους νεκρούς του Διστόμου, εμείς λέγαμε οι σκοτωμένοι. Να σας πω άλλοι, εδώ ακριβώς απέναντι που έμενα ήταν ένα σπίτι που είχε καεί, το είχαν κάψει οι Γερμανοί και είχαν σκοτωθεί μέσα καμιά δεκαριά. Και είχε μείνει μόνο τα τείχια έτσι γύρω-γύρω, χωρίς ξύλα, χωρίς παράθυρα, χωρίς σκεπές, τίποτα. Έπρεπε να περάσω για να πάω στο σπίτι μου. 100 μέτρα πιο εκεί, 50 μέτρα πιο εκεί. Μόλις σκοτίνιαζε όμως, δεν είχαμε εκεί τα πρώτα τότε χρόνια ΔΕΗ, φοβόμουν να περάσω μην βγουν τα φαντάσματα. Όλοι είχαμε ένα φόβο, κάπου, σε κάθε γωνιά ήταν κάποιοι νεκροί. Αυτό που ένιωθα εγώ, δεν ξέρω, μου το έχουν πει κι άλλοι σε άλλα σημεία, φοβόμασταν. Έπαιρνα λοιπόν και πέρναγα τρέχοντας, μην με αρπάξουν τα φαντάσματα. Αυτά είναι βιώματα που τα έχουμε ζήσει δηλαδή, πολλοί κόσμος και έτσι μεγαλώσαμε. Αυτό μας δίνει και τη δύναμη και κάνουμε αυτόν τον αγώνα που σας είπα και νωρίτερα για την διατήρηση της μνήμης και τη διεκδίκηση των αποζημιώσεων από τους Γερμανούς, δηλαδή την ηθική και υλική δικαίωση αυτού του αγώνα, αυτών των θυμάτων.